Αυτό το βίντεο είναι μια χορηγία της εφαρμογής Brilliant. Σηκώνεσαι ένα ακόμα πρωί όταν το ξυπνητήρι σου χτυπάει. Είναι ώρα για να πας στο σχολείο ή στη δουλειά σου. Μαζί με το πρώτο φως του ήλιου όμως υποδέχονται και οι πρώτες αμφιβολίες. Οι φωνές στο κεφάλι σου είναι πάλι εδώ μαζί σου. Δεκάδες φωνές, σαν μια στρατιά ανθρώπων να έχει κρυφτεί μέσα στο κεφάλι σου και να σου μιλάει από τις σκιές. Πας να ντυθείς και οι φωνές σου λένε πως δεν αξίζει, ότι δεν έχει σημασία, πως ό,τι και αν κάνεις σήμερα θα αποτύχεις και ότι τίποτα δεν έχει νόημα. Αυτές οι φωνές αρχίζουν να σε επηρεάζουν. Νομίζεις πως οι άνθρωποι γύρω σου σε κοιτάζουν περίεργα και σε κρίνουν ή σε υποτιμούν. Ακόμα και οι παρουσιαστές μέσα στην τηλεόραση φαίνεται να ξέρουν για σένα, σε κατακρίνουν και σε υποτιμούν. Όλα είναι χάσιμο χρόνο, σου λένε. Κάποιος έρχεται για σένα για να σε πιάσει και να σου κάνει κακό. Κάπως έτσι, αν όχι και χειρότερα, είναι να ζεις με σχιζοφρένεια, αλλά δεν είναι όλες οι μορφές της έτσι. Τι προκαλεί τη σχιζοφρένεια όμως? Καλωσορίσατε στη νέα μας σειρά. Εδώ θα δούμε διάφορα μυστήρια για το ανθρώπινο σώμα και τους τρόπους που δουλεύει αυτό. Υπάρχει λύση? Όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, σήμερα έχουμε μια ξεχωριστή χορηγία και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είναι στο κανάλι μας. Γνωρίζετε ότι λατρεύουμε να βρίσκουμε θέματα να συζητάμε και να επεκτείνουμε τις γνώσεις μας. Πρόσφατα μάθαμε για την εφαρμογή Brilliant, όπου είναι ένας θησαυρός πληροφοριών από τα μαθηματικά και τη φυσική μέχρι την αστρονομία και τη λογική. Μαθαίνετε για αυτά τα διάφορα θέματα μέσω puzzle και λύσιμων προβλημάτων, όπου σας καθοδηγούν στο να καταλάβετε το περιεχόμενό τους και να εφαρμόσετε αυτά που μάθατε. Μόλις ξεκινήσετε να λύνετε τα πρώτα σας προβλήματα και puzzle, θα ανακαλύψετε πόσο εθιστική εμπειρία είναι, όπως θα ανακαλύψαμε κι εμείς. Όσο προχωράτε μέσω των ανταγωνιστικών puzzle, θα διευρύνετε τους ορίζοντές σας, θα μπορείτε να σκέφτεστε πιο καθαρά και γρήγορα και ίσως ανακαλύψετε την αγάπη για μαθήματα που δεν το περιμένατε. Και αυτός είναι ένας θαυμάσιος τρόπος εκμάθησης. Για να υποστηρίξετε εμάς και το κανάλι, πηγαίνετε και κατεβάστε όλη την εφαρμογή, η οποία είναι δωρεάν στο link brilliant.org/gentleman, το οποίο θα είναι και στην περιγραφή. Επίσης, οι 200 πρώτοι που θα μπουν σε αυτό το link θα έχουν έκπτωση 20% για την ετήσια συνδρομή του Brilliant Premium, το οποίο χρησιμοποιούμε κι εμείς. Λατρέψαμε τις ενότητες της λογικής και της αστρονομίας και θέλουμε να μας πείτε όλοι σε ποια θέματα εθιστήκατε κι εσείς στα σχόλια. Ας ξεκινήσουμε όμως με κάτι κάπως διαφορετικό, με το οποίο έχουμε ξανασχοληθεί στο παρελθόν, μα θεωρήσαμε καλή ευκαιρία να επεκταθούμε λίγο παραπάνω σε αυτό το θέμα. Έχετε βιώσει ποτέ αυτό που λέγεται αποπροσωποποίηση? Η αποπροσωποποίηση είναι μια διαταραχή που σηματοδοτείται από περιόδους όπου αισθάνεσαι ασύνδετος ή ξεκομμένος από το ίδιο σου το σώμα και τη σκέψη σου. Η διαταραχή αυτή περιγράφεται ορισμένες φορές πως νιώθεις σαν να παρακολουθείς τον εαυτό σου ενώ βρίσκεσαι έξω από το σώμα σου ή σαν να βρίσκεσαι μέσα σε ένα όνειρο. Ωστόσο, άτομα με αυτή τη διαταραχή δεν χάνουν επαφή με την πραγματικότητα. Καταλαβαίνουν πως τα πράγματα δεν είναι όπως θα έπρεπε. Ένα επεισόδιο αποπροσωποποίησης μπορεί να κρατήσει από μερικά λεπτά μέχρι και χρόνια. Επίσης, η αποπροσωποποίηση είναι συνήθως σύμπτωμα άλλων διαταραχών, όπως ορισμένες διαταραχές προσωπικότητας, επιληπτικών διαταραχών και ορισμένων άλλων εγκεφαλικών ασθενειών. Υπάρχουν πολύ λίγες πληροφορίες για το τι προκαλεί τη διαταραχή της αποπροσωποποίησης, μα βιολογικοί, ψυχολογικοί και περιβαλλοντολογικοί παράγοντες μπορούν να παίξουν ρόλο. Όπως άλλες παρόμοιες διαταραχές, έτσι και αυτή προκαλείται συνήθως από έντονο στρες ή κάποιο τραυματικό γεγονός, όπως πόλεμο, κακοποίηση, ατυχήματα, καταστροφές ή κάποια μορφή ακραίας βίας που το άτομο έχει βιώσει ή ήταν μάρτυρας αυτού. Η αποπροσωποποίηση μπορεί να είναι ένα πολύ σπάνιο σύμπτωμα, όπως είπαμε σε ορισμένες άλλες ψυχιατρικές διαταραχές, και μερικές φορές προκαλείται μετά από κάποια επικίνδυνη κατάσταση. Η αποπροσωποποίηση ως ξεχωριστή διαταραχή είναι σπάνια, μα και πάλι μπορεί να συμβεί. Είναι πολύ πιθανό ακόμη και κάποιος από εσάς να την έχει όλη τη ζωή και ποτέ να μην έδωσε την απαραίτητη σημασία. Μια άλλη κοινή διαταραχή που μπορεί οποιοδήποτε να την έχει σε κάποιο βαθμό είναι το OCD ή η ιδεοψυχαναγκαστική διαταραχή. Ανήκει στην ομάδα των αγχωδών διαταραχών, στην οποία τα άτομα που πάσχουν έχουν επαναλαμβανόμενες ανεπιθύμητες σκέψεις, ιδέες και αισθήσεις ή αιμονές που τους κάνουν να νιώθουν αναγκασμένοι να κάνουν κάτι επανειλημμένα. Η επαναλαμβανόμενη αυτή συμπεριφορά, όπως το να πλένεις τα χέρια σου συνεχόμενα, να κοιτάζεις τα πράγματα ξανά και ξανά, π.χ. αν κλείδωσες την εξώπορτά σου για να σιγουρευτείς πριν φύγεις ή να καθαρίσεις ασταμάτητα, είναι μερικά από τα συμπτώματα. Αυτά μπορούν να παρέμβουν σημαντικά στις ημερήσιες δραστηριότητες και κοινωνικές αλληλεπιδράσεις ενός ατόμου. Στα σίγουρα κάνετε κάτι από όλα αυτά ή κάτι από τα άλλα συμπτώματα. Οι έμμονες ιδέες είναι επαναλαμβανόμενες και επίμονες σκέψεις, παρορμήσεις ή εικόνες που προκαλούν ενοχλητικά συναισθήματα όπως άγχος ή αηδία. Πολλοί άνθρωποι με OCD αναγνωρίζουν πως οι σκέψεις, οι παρορμήσεις ή οι εικόνες που βλέπουν είναι προϊόν του μυαλού τους και είναι υπερβολικά ή παράλογα. Ωστόσο, αυτές οι παράξενες σκέψεις δεν μπορούν να τακτοποιηθούν με λογική. Οι περισσότεροι άνθρωποι με OCD προσπαθούν να αγνοούν ή να καταπιέζουν αυτές τους τις αιμονές ή να τις αντισταθμίζουν με κάποια άλλη πράξη ή σκέψη. Οι τυπικές αιμονές περιλαμβάνουν υπερβολικές ανησυχίες για μόλυνση ή για φόβο ότι κάτι θα τους βλάψει και την ανάγκη για συμμετρία ή ακρίβεια στην τοποθέτηση ορισμένων πραγμάτων. Μα ας προχωρήσουμε τώρα στο κύριο μέρος αυτού του βίντεο, τη σχιζοφρένεια. Η σχιζοφρένεια είναι μια ψυχική διαταραχή στην οποία ο πάσχοντας ερμηνεύει την πραγματικότητα με πολύ ασυνήθιστο τρόπο.
μπορεί να προκαλέσει σε ορισμένες περιπτώσεις ένα συνδυασμό από ψευδαισθήσεις, εξαιρετικά διαταραγμένο τρόπο σκέψης και συμπεριφορά η οποία επηρεάζει την καθημερινότητα σε μεγάλο βαθμό. Εάν γνωρίζετε κάποιο άτομο με αυτή τη διαταραχή, πιθανώς θα θέλετε να ξέρετε γιατί την έχουν. Η αλήθεια είναι πως ακόμα και οι γιατροί δεν είναι σίγουροι τι προκαλεί αυτή την ψυχική ασθένεια. Έρευνες δείχνουν ότι χρειάζεται ένα συνδυασμό του γενετικού σου κώδικα και του περιβάλλοντος στο οποίο ζεις για να προκληθεί αυτή η ασθένεια. Για αρχή, σκέψου τα γονίδια σου ως ένα σχεδιάγραμμα για το σώμα σου. Αν υπάρξει μια αλλαγή σε αυτές τις οδηγίες, μπορεί μερικές φορές να αυξήσει τις πιθανότητές σου να αναπτύξεις διαταραχές όπως σχιζοφρένεια. Οι γιατροί δεν πιστεύουν πως υπάρχει μονάχα ένα γονίδιο σχιζοφρένειας. Αντιθέτως, πιστεύουν πως χρειάζεται πολλές γενετικές αλλαγές ή μεταλλάξεις για να αυξήσουν τις πιθανότητες κάποιου να πάθει μια ψυχική ασθένεια. Γνωρίζουν πως είναι πιο πιθανό να αποκτήσει σχιζοφρένεια εάν κάποιος άλλος στην οικογένειά σου είχε. Αν είναι γονιός, αδερφός ή αδερφή, οι πιθανότητες αυξάνονται μέχρι και 10%. Αν και οι δύο γονείς σου είχαν, αυτό το κάνει 40% να το αποκτήσεις. Ωστόσο, οι περισσότεροι δεν είχαν ιστορικό σχιζοφρένεια στην οικογένειά τους. Να πούμε σε αυτό το σημείο πως το να αντιμετωπίζει κανείς άτομα με αυτή τη διαταραχή ως τέρατα κάνει απλά τη ζωή τους δυσκολότερη. Αυτό που πρέπει να κάνετε αν γνωρίζετε άτομα με αυτή τη διαταραχή είναι να σταθείτε δίπλα τους και να τους βοηθήσετε με όποιο τρόπο μπορείτε. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεό μας. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media, Facebook και Instagram και να μας πείτε τι άλλο θα θέλετε να δείτε από εμάς. Από τους Gloomy Gentlemen, έχετε μια υπέροχη μέρα.